Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα κάνουμε προφορική εξάσκηση. Το θέμα του μαθήματος είναι στο ταχυδρομείο. Θα κάνουμε μερικούς διαλόγους με εναλλαγή ρόλων. Τη μια θα είστε ο υπάλληλος ή υπάλληλος και την άλλη ο πελάτης ή πελάτισσα. Και στο τέλος του βίντεο θα σας παρουσιάσω το χρήσιμο λεξιλόγιο αυτού του μαθήματος. Ξεκινάμε λοιπόν! Στον πρώτο διάλογο θα είστε ο πελάτης ή πελάτισσα. Εγώ θα είμαι το μπλε χρώμα, ενώ εσείς το πράσινο. Καλημέρα. Πώς μπορώ να βοηθήσω? Πόσο βάρος έχει? Ας το τσεκάρουμε. Δώστε μου το δέμα παρακαλώ. Είναι 1 κιλό και 200 γραμμάρια. Πρέπει να συμπληρώσετε τα δικά σας στοιχεία, δηλαδή του αποστολέα και τα στοιχεία του παραλήπτη. Το κόστος εξαρτάται από τη χώρα παράδοσης του δέματος και φυσικά από το βάρος του. Θέλετε να είναι συστημένο ή απλό? Συνολικά είναι 23 ευρώ. Έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα περνάμε στον επόμενο διάλογο, όπου εσείς θα είστε ο υπάλληλος ή υπάλληλος. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να στείλω ένα γράμμα εξπρές για Κύπρο. Ορίστε 5 ευρώ. Ευχαριστώ. Ναι, βεβαίως. Έχω συμπληρώσει
και τα δικά μου στοιχεία, αλλά και του παραλήπτη. Ναι, θα ήθελα να στείλω και ένα δέμα στην Ιταλία. Ναι, είναι σίγουρα πάνω από 2 κιλά, ίσως να είναι 4 κιλά. Πού ακριβώς βρίσκεται αυτό? Α, κατάλαβα. Εντάξει, ευχαριστώ. Και τώρα περνάμε στο χρήσιμο λεξιλόγιο αυτού του μαθήματος. Το δέμα. Το βάρος. Τσεκάρω. Το κιλό. Τα γραμμάρια. Συμπληρώνω. Τα στοιχεία. Ο αποστολέας. Ο παραλήπτης. Πόσο κοστίζει? Χώρα παράδοσης. Το συστημένο. Το απλό. Πληρώνω με κάρτα. Το γράμμα εξπρές. Τα γραμματόσημα. Τα ρέστα. Ο φάκελος. Κάτι άλλο? Πάνω από 2 κιλά. Η θηρίδα. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για περισσότερα βίντεο. Επίσης μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!